Θα καταχωρήσουμε τώρα ένα έγγραφο σαν γενικό πρωτόκολλο, θα το στείλουμε σε κάποιες υπηρεσίες και θα δούμε πώς κάποια από αυτές τις υπηρεσίες μπορεί να βρει αυτό το έγγραφο μέσα στη βάση της. Εγώ λοιπόν τώρα είμαι ένας χρήστης του γενικού πρωτοκόλλου, έχει έρθει ένα έγγραφο στο Υπουργείο και το καταχωρώ στο σύστημα για να το στείλω στους αποδέκτες του. Πατάω λοιπόν την καταχώρηση εγγράφου κεντρικού πρωτοκόλλου, εισερχόμενο έγγραφο, γράφω το θέμα, επισυνάπτω το έγγραφο σε ψηφιακή μορφή αφού το έχω πρώτα σκανάρει. Στο είδος εγγράφου επιλέγω το είδος που αντιστοιχεί στον τύπο του εγγράφου που έχω. Αριθμός πρωτοκόλλου αποστολέα. Ημερομηνία αποστολής και αποστολέας. Στη διανομή λοιπόν, εγώ που είμαι κεντρικό πρωτόκολλο, θα πρέπει να βάλω τις υπηρεσίες στις οποίες απευθύνεται αυτό το έγγραφο. Εσωτερικοί αποδέκτες. Εφόσον είναι έγγραφο που έρχεται στο Υπουργείο Πολιτισμού, θα βάλω τους εσωτερικούς αποδέκτες που είναι οι υπηρεσίες του Υπουργείου μου, στις οποίες απευθύνεται αυτό το έγγραφο. Βάζω λοιπόν ότι αυτό το έγγραφο απευθύνεται στη Γενική Διεύθυνση Διοικητικής Υποστήριξης, στη Διεύθυνση Διοικητικού, Πληροφορικής, Διεύθυνση Οργάνωσης. Κάνοντας κλικ λοιπόν στο κουτάκι δίπλα σε κάθε μία, μου επιλέγει όλες αυτές τις υπηρεσίες. Πατώντας επιλογή στο τέλος, μου τις συμπληρώνει μέσα στο έγγραφο. Εάν κάποια την συμπλήρωσα κατά λάθος, μπορώ να τη σβήσω από το χ που είναι δίπλα στην περιγραφή της. Εάν πάλι κάποια την ξέχασα, αρχικά μπορώ να πατήσω πάλι επιλογή και να τη συμπληρώσω αργότερα. Επιλογή. Και μπορώ να βάλω και τις κοινοποιήσεις. Οι κοινοποιήσεις πρωτοκολλούνται και αυτές και πρέπει να αποστέλλονται στις υπηρεσίες. Μπορεί ένα έγγραφο ας πούμε να είναι μόνο κοινοποιήσεις, δεν έχει σημασία αυτό, θα πρέπει να το καταχωρήσω και να το στείλω στους αποδέκτες του, έστω και αν είναι κοινοποίηση. Βάζω λοιπόν ότι αυτό το έγγραφο κοινοποιείται στη Γενική Γραμματέα και στο Γραφείο Αναπληρωτή Υπουργού. Υπογραφές δεν βάζω, δεν χρειάζεται να βάλω σε εισερχόμενο έγγραφο. Λοιπά στοιχεία επίσης δεν είναι απαραίτητο να συμπληρώσω. Πατάω λοιπόν αποθήκευση. Με ενημερώνει ότι ολοκληρώθηκε επιτυχώς η καταχώρησή μου. Το βλέπω λοιπόν εδώ πάνω, έχει πάρει τον αριθμό γενικού πρωτοκόλλου 405. Η κατάστασή του είναι δημιουργήθηκε, δηλαδή σημαίνει ότι το έχω φτιάξει, αλλά δεν το έχω στείλει ακόμα σε κανέναν. Μέχρι να το στείλω, μπορώ να το επεξεργαστώ. Αν διαπιστώσω δηλαδή ότι έκανα κάποιο λάθος ή κάποια παράληψη, μπορώ να πατήσω επεξεργασία πριν το αποστείλω και να το αλλάξω ή να το διορθώσω. Να βάλω, σε περίπτωση που έβαλα λάθος αρχείο, να βάλω το σωστό αρχείο ή να συμπληρώσω κάτι στο θέμα. Αφού λοιπόν κάνω τις αλλαγές που θέλω, πατάω πάλι αποθήκευση. Και στη συνέχεια πατάω αποστολή. Εάν δεν πατήσω αποστολή, το έγγραφό μου δεν θα πάει πουθενά. Θα έχει μεν καταχωρηθεί,
στο κεντρικό πρωτόκολλο, θα έχει πάρει αριθμό, αλλά δεν θα έχει πάει σε κανέναν από τους αποδέκτες του. Δεν πρέπει λοιπόν να ξεχνάω ποτέ να πατάω την αποστολή. Είτε αυτό το έγγραφο το φτιάχνω σαν κεντρικό πρωτόκολλο, είτε σαν οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία. Εδώ μου εμφανίζει πάλι αυτούς που έχω επιλέξει και από εδώ μπορώ, αν θέλω, να συμπληρώσω κάποιον που έχω ξεχάσει στους αποδέκτες. Επίσης, δίπλα σε κάθε έναν από αυτούς μου έχει μία λίστα επιλογών με το τι ενέργεια περιμένω εγώ από αυτόν, που μπορεί να είναι απάντηση, αρχιοθέτηση ή καμία ενέργεια, η κοινοποίηση. Πατάω λοιπόν, αφού συμπληρώσω αυτά που χρειάζονται, αποστολή. Μου λέει λοιπόν ότι η αποστολή ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Και αν κοιτάξω στα στοιχεία του εγγράφου μου, στην κατάσταση αντιγράφων εγγράφου, μου λέει σε ποιους έχει πάει και τι αριθμό έχει πάρει στον καθέναν. Ας πούμε, βλέπω ότι στη διεύθυνση πληροφορικής, το έγγραφο αυτό, πήρε το νούμερο αυτό που βλέπω εδώ. Εάν λοιπόν τώρα εγώ συνδεθώ σαν διεύθυνση πληροφορικής, σαν προϊστάμενος, όταν θα μου έρθει αυτό το έγγραφο στην υπηρεσία μου, μπορώ να το αναζητήσω. Το βλέπω κιόλας εδώ, είναι πάνω-πάνω, είναι ένα καινούριο έγγραφο που φαίνεται με bold έντονα γράμματα, γιατί ακόμα δεν έχω κάνει καμία ενέργεια πάνω σε αυτό. Μπορώ λοιπόν να το δω από εδώ. Ή μπορώ, όταν μου έρθει το έγγραφο σε έντυπη μορφή, να το αναζητήσω με βάση τον αριθμό του και να το βρω. Βλέπω λοιπόν αυτό εδώ το έγγραφο. Κάνω κλικ πάνω στο θέμα. Μπορώ να ανοίξω εδώ το έγγραφο σε ψηφιακή μορφή, που είναι σε PDF. Και εφόσον είμαι προϊστάμενος, βλέπω εδώ στο μενού των ενεργειών ότι έχω περισσότερες επιλογές από ότι έχει ένας απλός υπάλληλος που θα μπει μέσα στο σύστημα. Για παράδειγμα, μπορώ να κάνω χρέωση του εγγράφου σε κάποιον υπάλληλο ή να το γνωστοποιήσω σε έναν ή περισσότερους υπαλλήλους, να το αρχιοθετήσω αν πρόκειται για κάποια κοινοποίηση που ήρθε και δεν χρειάζεται να γίνει κάποια ενέργεια, ή να το επιστρέψω. Η επιστροφή σε ένα έγγραφο που μου έχει έρθει και είναι σε κατάσταση δημιουργήθηκε, σημαίνει ότι μου ήρθε το έγγραφο από λάθος και εγώ το επιστρέφω στο κεντρικό πρωτόκολλο για να το στείλει στο σωστό αποδέκτη. Εγώ τώρα αυτό που θα κάνω είναι να χρεώσω το έγγραφο στον υπάλληλό μου. Εάν ο υπάλληλός μου δεν είναι στη διεύθυνσή μου απευθείας, αλλά είναι σε κάποιο τμήμα, τότε θα πρέπει να κάνω αποστολή και να επιλέξω τα τμήματα ή το τμήμα στο οποίο βρίσκεται ο υπάλληλος που θέλω να το χρεώσω ή που είναι αρμόδιο σαν τμήμα για να ενεργήσει πάνω σε αυτό το έγγραφο. Πάλι από αυτό το μενού των υπηρεσιών μπορώ να επιλέξω το τμήμα μου. Θα μπορούσα λοιπόν να επιλέξω εδώ το γραφείο έκδοσης μισθοδοσίας ή εάν πρόκειται για κάποιον υπάλληλο ο οποίος είναι απευθείας στη διεύθυνση, μπορώ να το χρεώσω κατευθείαν. Πατάω λοιπόν χρέωση και μου εμφανίζει όλους τους υπαλλήλους που βρίσκονται στη διεύθυνση. Επιλέγω αυτόν που θέλω, ο οποίος πρέπει να είναι μόνο ένας, χρέωση δηλαδή μπορώ να κάνω μόνο σε έναν, και πατάω χρέωση.
Εδώ λοιπόν τώρα η κατάσταση του εγγράφου δεν είναι πια δημιουργήθηκε, αλλά χρεώθηκε. Και αν μπω στο ιστορικό, μπορώ να δω σε ποιον έχει χρεωθεί και πότε. Βλέπω λοιπόν ότι χρεώθηκε σε αυτόν τον υπάλληλο στις 23 Ενάτου. Ο υπάλληλος τώρα που έχει χρεωθεί το έγγραφο όταν θα συνδεθεί στο λογαριασμό του και πάει στα χρεωμένα έγγραφα, θα δει ότι του έχει χρεωθεί αυτό το έγγραφο μπορεί να το ανοίξει. Λογικά θα του έχει δοθεί και σε έντυπη μορφή. Μπορεί να το ανοίξει από εδώ σε ψηφιακή μορφή και οι ενέργειες που μπορεί να κάνει πλέον αυτός που το έχει χρεωθεί είναι να δει την αναλυτική προβολή του, δηλαδή τις καρτέλες και τι πληροφορία έχουν. Μπορεί να το γνωστοποιήσει σε κάποιον άλλον συνάδελφο ή από άλλη υπηρεσία υπάλληλο. Μπορεί να το αρχιοθετήσει εάν είναι απλά για ενημέρωσή του και δεν χρειάζεται να κάνει κάποια ενέργεια. Μπορεί να το απαντήσει ή μπορεί να το επιστρέψει. Η επιστροφή σε αυτή τη φάση, αφού έχει χρεωθεί το έγγραφο, σημαίνει ότι μου χρεώθηκε κατά λάθος ή από λάθος μάλλον ή δεν είναι για κάποια ενέργεια που πρέπει να κάνω εγώ. Αν πατήσω εδώ επιστροφή, με ρωτάει για ποιο λόγο θέλω να το επιστρέψω, αν πρόκειται δηλαδή για κάτι από αυτά, ή μπορεί να μην επιλέξω ενέργεια και να γράψω κάποιο σχόλιο. Πατώντας επιστροφή λοιπόν, αυτό θα αποχρεωθεί από μένα και θα μπορεί ο διευθυντής μου ή η γραμματιακή υποστήριξη της υπηρεσίας να το χρεώσει κάπου αλλού.